Η Ευρώπη ξύπνησε ένα πρωί και με μια απορία ζωγραφισμένη στο πρόσωπό της άρχισε να ξεφυλίζει το ημερολόγιο. Με αγωνία άρχισε να ψάχνει την ημέρα της γιορτής της. Της είχε έρθει μια φοβερή ιδέα, αλλά δεν ήθελε ακόμα να την αποκαλύψει σε κανέναν. Έψαχνε στο ημερολόγιο, ξεφύλιζε, ώσπου να την βρήκε. 9 Μαΐου, μια φοβερή, μια ξεχωριστή ημέρα για εκείνη. Όλοι έχουν μια ξεχωριστή ολόκληρη την ημέρα, σκέφτηκε. Αυτή είναι η καλοδική της άραγε, είναι το σώκι. Πώς θα το ανακάλυψε. Καταλήγει και όταν θα έρθει να γίνει η ημερομηνία, θα το διαπίστωνε. Δεν ήταν να έκανε κάτι διαφορετικό. Με την απορία του ασχολήθηκε τη βάστηκε για το σχολείο. Φτάνοντας στο σχολείο, χτύπησε το κουδούνι και μπήκε στην τάξη με τους μαθητές της, όπως κάθε μέρα. Καθώς περνούσε η ώρα με λαχτάρα περίμενε το διάλειμμα, καθώς ένιωθε κουρασμένη. Στο διάλειμμα έπαιξε ανέμελα με τους συμμαθητές της στο προάβλιο και με το τέλος του διαλύματος μπήκε στην αίθουσα με τη ίδια λαχτάρα που μπήκε λίγο νωρίτερα. Η πρωινή σκέψη όμως δεν την άφηνε να ησυχάσει και να παρακολουθήσει τη δασκάλα της. Έτσι κύκλισαν και οι υπόλοιπες ώρες και ήρθε η στιγμή της επιστροφής στο σπίτι.
Πεινασμένη καθώς ήτανε, έπεσε με τα μούτρα της στο πεσμένο της φαγητό, φασολάκια με φέτα. Ύστερα έπαιξε για λίγο με τον μικρό της αδερφό της και μετά πήγε να ξαπλώσει για τη συγγιορίτσα. Μόλις ξυπνούσε θα διάβαζε τα μαθήματά της. Ήταν καλή μαθήτρια και δεν της έπαιρνε πολύ χρόνο να ετοιμάσει για την επόμενη μέρα. Πήγε στο δωμάτιό της, έβαλε τις πιτζάμες της και ξάπλωσε στο πάνω το κρεβάτι. Την πήρε γρήγορα ο ύπνος. Όλοι απέριχησαν για την μορφή. Η μέρα ήταν φωτεινή, ο ήλιος έλαμπε στον καταβάλανο ουρανό, όλα ήταν τακτοποιημένα και συγκεκριμένα. Στο σπίτι πολλά φαγητά και γλυκά μοσχομύρια. Η Ευρώπη φορώντας το καλό της φόρεμα έλαμπε από χαρά. Ήταν η μέρα της άλλης, το φαντούμι χτυπά και οι πρώτες φίλοι μπαίνουν. Το Ηνωμένο Βασίλειο και η Ιρλανδία ήταν κατά μια μηνύα του Big Ben. Η Γαλλία έφτασε πρώτες πολλές φωτογραφίες από τον πύργο του Άιφελ και τα ήλισε παιδεία και ένα κουτί με λαχταριστά του βασάν του κύριου και σοκολάτες και η Γερμανία με λουκάνικα και στρούντελ πατάτας. Οι επόμενοι επισκέπτες ήταν το Βέλγιο, η Αυστρία και το Λουξεμβούργο, που έφεραν σοκολάτες, γοφρέτες και ένα τοπικό λικέρ. Η Ευρώπη ενθουσιασμένη άνοιγε την πόρτα σε κάθε κουδούνισμα και υποδεχόταν τους καλεσμένους. Σειρά είχαν η Ολλανδία, η Δανία και η Πολωνία. Τις ευχήθηκαν και τις έφεραν ένα υπέροχο δώρο για να κάνει ορθοπεταλίες. Άνοιξε το τεράστιο κουτί και αντίκρισε ένα υπέροχο ποδήλατο, της ευχαρίστησε και υποδέχτηκε τους επόμενους. Από τις παγωμένες χώρες τους κατέφτασαν η Φιλανδία, η Σουηδία, η Εσθονία, η Λετωνία και η Λιθουανία. Έκαναν μαζί το μακρινό ταξίδι και έτσι η μία είχε παρέα την άλλη. Έφεραν στην Ευρώπη ένα μαλλίνο πουλόβερ, σκούφους και γάντια. Όλοι οι φιλοξενούμενοι μιλούσαν, γελούσαν και χαίρονταν που βρέθηκαν μετά από καιρό όλοι μαζί. Ακολούθησαν η Ουγγαρία, η Σλοβενία, η Σλοβακία και η Τσεχία, με τα χέρια γεμάτα φωτογραφίες από τις χώρες τους, όπως και η Κροατία, η Βουλγαρία και η Ρουμανία, που ήταν τα πιο νέα μέλη της παρέας. Τέλος, καθώς ήταν και πιο κοντά, ήρθαν μαζί η Ισπανία, η Πορτογαλία, η Μάλτα και η Κύπρος, με πολλές φωτογραφίες από τις μαγευτικές παραλίες τους, τα χωράφια τους, ελαιώνες και τους αμπελώνες τους. Αφού έφτασαν όλοι οι καλεσμένοι, η Ευρώπη, χαρούμενη που τους φιλοξενούσε στη χώρα της, στην Ελλάδα, ευχαρίστησε όλους για την παρουσία τους και μοιραστήκε μαζί τους φωτογραφίες και δέσματα χορού, γέλια, σκέψεις, φόβους, ανησυχίες. Μα πάνω απ' όλα, χάρη για την τιμή που τους έκαναν και τους είχαν στην ευκαιρία να βρεθούν όλοι μαζί και να ξανακοιμηθούν όλα αυτά που τους ενώνουν, ενισχύουν τους δυναμούν. Η γιορτή της Ευρώπης ήταν η αφορμή να ανανεώσει τους όρκους της ένωσης της παρέας και να δώσει μια υπόσχεση να βρεθούν πάλι
μέλλον. Η αγάπη, η συνεργασία και η αλληλεγγύη ζέσταναν τις καρδιές όλων. Μια γλυκιά φωνή ακούγεται και η Ευρώπη πετάγεται. Η μητέρα της ήρθε να την ξυπνήσει. Ήταν τόσο ζωντανό το όνειρο, μια χαρά πλημμύριζε την καρδιά της. Τελικά το δίλημμα λύθηκε, θα καλέσει σπίτι της φίλες της. Στο σπίτι της στην Ελλάδα, το όνειρο θα γίνει πραγματικότητα.